Γεια σας παιδιά! Captain Nick εδώ και σήμερα παίζουμε Dungeon Nightmares. Είναι ένα... πώς να το πω... φοητσάρικο παιχνίδι. Και πάμε. Αμάν. Είναι live, yo. Αρχίστε το Night One. Ορίστε. Γεια σε μπούτα. Έτσι. Πάμε. Φακ. Ρίξουμε κεράκι. Όχι, μην κλείσεις. Ευχαριστώ. Κεράκι. Γεια σου φίλε. Φαίνεσαι καλά πολύ. Πάμε από εδώ. Oh shit. Αν θυμάμαι καλά, στο gameplay του Jay ήταν κάπου εδώ οι σκάλες. Πάμε. Μαλάι. Προχωράμε. Στο κατσουρίο. Φακ. Κοίτα. Το δάσεις μου. Φακ. Σκάσε. Φακ. Έλα. Προχωράμε. Κάτι είδα. Oh shit. Πόρτα. Γαμώ το. What the What the fuck, ποιος ανοίγει τις πόρτες, ο Σάκης, ποιος ο Ανδρέας. What the fuck. Παναγιά μου. Θα γύρισε. Πού είναι να πάω τώρα. Κερί, άνοιξε. Fuck. Γεια σου φίλε. Χέστηκα πάνω μου επειδή εσύ είσαι μια πουτάνα που να με σκοτώσεις και σκάσε. Ναι, σε παρακαλώ. Δεν τα πρίχτησα. Προχωρά ακόμα, καμνή γυλιακούς. What the fuck. Άτι. Ήρθαμε τα πίσω. Πόρτα κλείσε. Γιατί δεν μπήκα μέσα. Fuck. Κάτσαμε. Όχι, είναι ευκαινό που μέσα. Που λέτε παιδιά, ήταν το πιο what the fuck πράγμα. Δεν το περίμενα, χεστήκα πάνω μου, αλλά χωρίς με ηρεμία χεστήκα. Πού ρε φίλε, έλα, τόρτς. Μια μαλακία φυσικά. She was one of us before. Δεν με κόφτει να μπούτα. Απλώς θέλω να γίνει άνθρωπος και να έρθει να με παρέα, να μπούμε τα μέσα και να μην εξαύκουν. Μέσα. Okay. Όπως βλέπετε παιδιά, σέσμος του παιχνίδι. Θα
Θα το κοιτάξουμε την άλλη φορά. Άρα να έχετε μια υπέροχη μέρα και γεια σας παιδιά.